Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε καινούριο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Minecraft. Όπως βλέπετε εκεί γράφει OneBlock. Πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, πατήστε ένα like και subscribe και πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως ξέρω πρέπει να περάσουμε να πάμε από αυτή την πόρτα. Έτοιμοι, 3, 2, 1, πάμε. Οπα. Ήρθαμε και ξεκινάμε. Ξεκινήσαμε τώρα το OneBlock. Άμα θέλετε συνέχεια πατήστε like και subscribe για να έρθουν και συνέχειες. Μίλα για φαγητό θα χρειαστούμε. Τι είναι αυτό? Τι έγραψα? Οκ, αυτά δεν τα χρειαζόμαστε. Κοιτάμε. Άντε πάλι. Φύγε μου λίγο. Ωραία. Τώρα να σπάσουμε και chest. Όπα, δεν θα πέσουμε. Κάτσε να μεγαλώσουμε λίγο το χώρο μας. Γεια σου. Εσένα θα σου κρύψω για πάντα. Θα σου βάλω όνομα. Πώς να το ονομάσω? Δεν ξέρω. Θα δω. Παιδιά, γράψτε ονόματα για να το ονομάσουμε στα κόμματα. Δεν γίνεται αυτό. Ρε φίλε. Θα μου λείψεις. Δεν πειράζει εμείς να συνεχίσουμε. Ωπα ρε. Επιτέλους ήρθε και τέτοιο δεντράκι. Χαίστηκα. Δεν να μου κλωτσίσει αυτό. Μπορώ να πέσω? Παιδιά, ήρθε ο Ρονάλντο. Θα μας δει. Αυτό. Μη μου δείξει. Και φυσικά να ήμουν άλλο. Τώρα να σπάσουμε. Από δεξιά δεν ξέρω άμα βλέπετε. Γράφει πόσα μπλοκ σπάσαμε. Τώρα δείχνει. Το 34 με αυτό το 35. Το 36. Ανά 200 αλλάζουμε το. Ενώ αλλάζουμε το από τέτοιο, από δέντρα και λοιπά πάμε σε πέτρες, σίδερα. Αχ, χαίστηκα πάλι. Θέλω να μεγαλώσουμε λίγο το χώρο μας και να περάσουμε στο άλλο. Στίβουλος. Θέλω αυτό ή εδώ ή εδώ ή εδώ ή εδώ να πρασινίσει από δίπλα για να γίνει πράσινο το χώρο μας.
Άμα δεν γίνει, πήγια. Θα το κάνουμε με ξύλο. Να μην πούσουμε. Όχι, δεν. Πώς το έχω βάλει έτσι. Δεν έπεισε. Φύγε. Θα μου πετάξει. Ο φίλος σου που είναι. Τον έδειξες κάτω. Άρε Ρονάλντο. Εγώ φοβάμαι λίγο. Θα το ρίξω. Επειδή μπορεί να μου δείξει. Sorry. Τώρα δεν θα βλέπουμε τίποτα. Νυχτώνει. Crafting table. Sticks. Τα βασικά. Πού δεν βλέπω τίποτα. Εγώ δεν βλέπω τίποτα. Εσείς πώς θα δείτε. Ωραία φίλε, αυτό είναι τέλειο. Αυτό είναι τέλειο. Αυτό μου άρεσε. Τέλεια. Πω. Παιδιά τώρα θα κάνω τέτοιο λίγο. Θα μεγαλώσουμε το χώρο. Ναι. Κουδουνάκι. Τουλάχιστον μην φύγεις κάτω εσύ. Και μην με ενοχλείς. Σε παρακαλώ. Φτάνουμε στα 100 blocks. 99. 100 έγινε. Ναι. Μας έμειναν άλλα 100. Θα περιμένω να γίνει το πρωί. Δεν θέλω πολλά ζώα. Πώς θα φύγεις. Τι θέλουμε. Θέλω να γίνει προβολή γρήγορα. Επειδή δεν βλέπω τίποτα. Δεν ξέρω πώς θα φανεί στο βίντεο. Μπορεί να φανεί, δεν είμαι και πολύ σίγουρος. Με αυτά να κάνουμε πάλι τα βασικά πράγματα. Τέλεια.
αυτά που περισσεύουν, τι θα τα κάνουμε? Θα δείτε. Το μισό του ένα μπλοκ. Το μισό. Αυτό μου σπάει φουλ τα νεύρα. Το χώρο θα το μεγαλώσουμε πολύ, όπως βλέπω. Παιδιά, τώρα που θα περιμένουμε τζάμπα να ξεμερώσει, καλύτερα να κάνω τέτοιο. Ξέχασα τι θα κάνω. Ναι, παιδιά, δηλαδή να περιμένουμε να ξεμερώσει για να μην βαρεθείτε κι εσείς. Εγώ θα κλείσω εδώ το βίντεο. Θα το ανοίξω πιο μετά, όταν ξεμερώσει. Τα λέμε. Επιτέλους, παιδιά, ξεκίνησε να ξεμερώσει. Παιδιά, εγώ εδώ λίγο το έκανα από τα λιγάκι. Και τώρα πάμε να το συνεχίσουμε. Άντε πάμε. Ωραία. Έπεσε κάπου πάνω. Σε αυτό το βίντεο δεν θα κάνουμε κάτι πολύ, αλλά πάλι είναι καλά. Τι πες? Παιδιά, εγώ να τελειώσω και θα ανοίξω μετά πάλι το βίντεο να το δείτε. Γεια. Παιδιά, το τέλειωσα. Θα ήθελα να ανέβω λίγο πάνω να στο δείτε. Παιδιά, πήρα και κρεβάτι. Θα σας το δείξω πώς το έκανα. Δείτε εδώ. Έγινε τέλειο. Τώρα μόνο που χρειαζόμαστε είναι να κάνουμε, να πούμε στο άλλο τέτοιο, στις τέσσερις πέντε, στο 200.
νομίζω μπαίνει. Νομίζω. Εδώ έχει μείνει κενό όμως που είναι. Αυτό από κάτω. Τώρα λέτε να σας δείξω πώς πιεύεται το κρεβάτι. Και να κάνουμε τέτοιο. Αυτός με 200. Διώξει. Άμα περάσουμε, αλλά άμα δεν περάσουμε, τώρα ήρθε εδώ και βλέπετε κάτω τι έχουμε. Μάζεψα από εδώ. 3-4. Μετά εδώ έχει και δέντρα. Μάζεψα να δει και το crafting table που το έκανα. Και εδώ έχει και parkour. Πώς κατάφερα να πέσω. Η υγεία πάνω απ' όλα. Πάμε τώρα να μπούμε. Ωραία, θα πέσουμε. Συνεχίζουμε. Αυτό ήταν. Παιδιά, να δείτε τι είχε γίνει. Εδώ είχε πρασινίσει. Εδώ. Το σπάω. Και εγώ νόμιζα που εκεί ήταν το blocks που το σπάμε έτσι. Που δεν... που πάντα μας δίνει κι άλλα. Τέλος πάντων. Και το σπάω. Και βλέπω... Μπορείς να φύγεις. Ευχαριστώ. Και βλέπω ότι είναι αυτό. Λέω. Τι γίνεται. Και λέω φίλε, τι έκανα. Είχαν ευηδιάσει τόσο πολύ. Επιτέλους. Ω, πατάτες! Πατέιτο! Δεν θα είναι. Θα πεις γιατί το σκότωσες. Θα πείτε βασικά γιατί το σκότωσες. Επειδή είναι μικρό παιδί. Είναι μεγάλο, αλλά πάλι. Εγώ έχω μόνο ένα φίλο και μου κοιτάει από εδώ. Γεια σου φίλε. Έλα λίγο μαζί μου. Σου βρήκαμε κόμενα. Άρε φίλε. Γίνεται. Αφήστε με. Έχει πασινίσει. Τι. Έχει πασινίσει τόσο γρήγορα. Τέλεια. Αυτό μου άρεσε. Θα φύγεις. Φύγε. Αγόρι μου, φύγε. Έσπασε. Έλα ρε φίλε, αυτό δεν είναι το καινούργιο όπως το έλεγα, δεν θυμάμαι το όνομά του. Αυτό είχε έρθει καινούργιο, δεν το θυμάμαι. Κοιτάξτε, είναι πολύ φιλκούλης. Δεν θα το σκοτώσει. Γεια σου, τι κάνεις. Θα το βάλαμε κι άλλο ζούκι βέβαια. Oh, sick. Κάνω απλώς 2.
Εσύ ακόμα εδώ είσαι. Φύγε. Φύγε. Ρε, φύγε σου λέω. Έχουν ευβιάσει με αυτό το παιδί. Το πιο καλό είναι αυτό. Αχ, τι ωραία χαλαρά, δεν μου πειράζει καν λόγω και έπιεται. Αλλά είναι μικρό και να ανέβει πάνω, σιγά. Ας πούμε αυτός ο χοντρός. Τι έλεγατε. Έχουμε καρότα. Έλατε εδώ. Πάει και εσύ. Ας έχεις. Ρε φίλε. Κάποια καρότα χρυσά. Το νερό με το κουβάρι θα μας βοηθήσει πάρα μα. Θα μας βοηθήσει πού. Πάμε καλά. Άντε πάλι, δεν σου θέλω, φύγε. Πάμε καλά. Άντε πάλι. Ένας από εδώ θα φύγει. Εσύ δεν θα πας. Ούτε εσύ δεν θα πας. Δεν θα σου καινούργιος. Όμως εσύ. Φύγε. Εντάξει, εσύ καινούργια ήρθες, αλλά για το film δεν το σκοτώνει. Θα μην κάτσεις μπροστά μου όμως. Κότα! Θα σου κάνουμε λάθος chicken. Ψωμιά και τα λοιπά. Δεν τα χρειαζόμαστε από εδώ πέρα. Ρε φίλε μου, τι να τα κάνω. Πείτε. Θες τα φύγω. Άντε πάει, φύγε. Φύγετε. Και μην ξανά έρθετε. Πώς θα μου πειράξεις. Άλλη μια κότα. Τέλεια. Τι άλλος. Έσπασε. Sorry. Να ξυνερώσουμε. Και εδώ θα τελειώσουμε το βίντεο. Παιδιά, τόσο ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και subscribe. Και θα λέμε.